Yeah, it's that Zach Super, no, she my flow. Yeah, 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 yeah. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο σχολιασμού για σήμερα. Κάντε ένα like στο βίντεο γιατί με βοηθάει, ένα subscribe γιατί με βοηθάει να κάνω πιο πολλά βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, καλώς ήρθατε σε ένα επεισόδιο. Λοιπόν, ακούστε, σήμερα θα κράξουμε έναν YouTuber, τον Στέλιο Killer 26. Παρόλο που τον έχω βάλει στο Help YouTubers, τώρα όμως θα τον κράξουμε, ήρθε η μέρα που θα τον κράξουμε. Τέλος πάντων, τα λέμε στο βίντεο. Εδώ πέρα είναι η αρχική σελίδα του Facebook μας, το Captain Mario, θα έχω link στην περιγραφή. Λοιπόν, είμαστε εδώ πέρα. Θα πάμε, θέλω 100 views, please. Πρώτα θα σχολιάσω λίγο τον τίτλο. Ακόμα φίλε μου Στέλιο, έχεις μόνο στα 9 subscribe. Ναι, συνεχίζουμε. Λοιπόν, πρώτα την οθόνη δεν την έχεις καλά έτσι όπως την έχεις βάλει. Δηλαδή να είναι πιο καλύτερα η οθόνη στημένη. Συνεχίζουμε. Λοιπόν Στέλιο, καλά είμαστε, εσύ πώς είσαι? Να μας πει παιδιά. Φίλε μου Στέλιο, είσαι 9 subscribe. Έχεις κάνει να πούμε 4 βίντεο και να φτάσεις στους 100 προβολές φίλε μου Στέλιο. Προς το παρόν φίλε μου Στέλιο έχω φτάσει εγώ που είμαι 27 subscribers, 100 προβολές. Έχω φτάσει. Συνεχίζουμε. Αυτά για αυτόν παιδιά. Γεια σου Στέλιο. Κάνει και κάτι ωραίο εκεί. Λοιπόν, ναι, αυτό ήταν το βίντεο.